για ανθρώπους, για ομάδες, για ιδιώτες, για συλλογικότητες που συγκεντρώνονται, οργανώνονται και στέλνουν σε φάσεις βέβαια. Ήδη πρώτη φάση επίπεδο Ηρακλείου έχει ολοκληρωθεί. Ξεκινούν οι άνθρωποι και εσύ του Κόσμο Φόρ. Φέρνουν ένα παράδειγμα και συγκεντρώνουν πάλι από την αρχή τρόφιμα και ήδη πρώτης ανάγκης. Συγκεντρώνουν τρόφιμα λοιπόν με κατεύθυνση την Ουκρανία. Θέλω να πάμε λίγο στην κυρία Γεωργία Ριζωτάκη, η οποία είναι θελόντρια του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού, τομέα κοινωνικής πολιτικής του Περιφερειακού Τμήματος Ηρακλείου. Κυρία Ριζωτάκη, να σας καλησπερίσω και να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, τι κάνετε? Όσο μπορεί να είναι κάποιος καλά, επηρεασμένος βέβαια, όπως όλος ο κόσμος από αυτή την τραγωδία στην Ουκρανία και ηχηρό το παρόν και του Ελληνικού Ερυθρού Σταυρού. Για πείτε μας. Το περιφερειακό τμήμα εδώ του Ηρακλείου, έπειτα από οδηγίες που δόθηκαν από τα κεντρικά μας από την Αθήνα, θα προσπαθήσουμε κι εμείς όσο μπορούμε να συνδράμουμε σε όλο αυτό που συμβαίνει και να συλλέξουμε κάποια προϊόντα, κάποια τρόφιμα για να τα στείλουμε στα κεντρικά μας, στην κεντρική αποθήκη και από εκεί να φύγουν ανθρωπιστική βοήθεια όλα μαζί, να φύγουν να πάνε προς Ουκρανία. Μάλιστα. Με ποιο τρόπο τώρα κάποιος, Ηρακλειώτης, κριτικός, που θέλει να βοηθήσει, με ποιο τρόπο μπορεί να απευθυνθεί σε εσάς, που θα σας βρει? Λοιπόν, εμείς βρισκόμαστε στη Χαριλάου Τρικούπη 3. Ναι. Είναι εκεί πέρα καθημερινά από τις 10 η ώρα το πρωί, έως τις 5 το απόγευμα. Εθελοντές του τομέα κοινωνικής πρόνοιας και του τομέα νοσηλευτικής. Και συλλέγουμε τρόφιμα όπως είναι αλεύρι. Συγγνώμη, θα τα διαβάσω γιατί δεν θυμάμαι. Ναι, να τα διαβάσετε. Αλεύρι, ζυμαρικά, όσπρια, γάλα ευαπορέ, σκόνη γάλακτος για παιδιά, κονσέρβες παντός τύπου, δημητριακά και παξιμάδια. Τα συλλέγουμε εκεί. Θα είμαστε εκεί από εχθές την Τετάρτη και θα είμαστε μέχρι την Τετάρτη στις 16 του μήνα. Θα είμαστε εκεί αυτές τις ώρες που σας είπα. Θα μαζεύουμε τα τρόφιμα και έπειτα με τη βοήθεια και των συναδέλφων Σαμαριτών, ναι, θα τα συσκευάσουμε και θα περιμένουμε να σταλούν και αυτά η κεντρική μας αποθήκη. Και είμαι σίγουρος θα υπάρξουν. Και από εκεί να πάνε Ουκρανία. Θα υπάρξουν και άλλες δράσεις το επόμενο χρονικό διάστημα. Μακάρι βέβαια να μην υπάρξουν για να σταματήσει ο πόλεμος. Να σταματήσει ο πόλεμος προκειμένου και εμείς να πούμε ότι ομαλοποιήθηκε κάπως η κατάσταση. Αλλά αν συνεχιστεί ο Ερυθρός Σταυρός, δηλώνει πάντα παρόν. Πάντα, πάντα. Ας ελπίσουμε τώρα να μην χρειαστεί και να σταματήσει ο πόλεμος, να μην υπάρχουν άλλες ανάγκες. Μάλιστα. Και να προχωρήσουμε σε άλλες δράσεις πιο ειρηνικές και πιο ευχάριστες. Πιο ειρηνικές, σωστά. Κυρία Ριζωτάκη, να σας ευχαριστήσω πολύ. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά.